στις πανελλαδικές εξετάσεις, στην αυλαία που ουσιαστικά έπεσε σήμερα με τα τελευταία μαθήματα που διαγωνίστηκαν οι μαθητές των γενικών λυκείων. Θα εστιάσουμε σε ένα ακόμη μάθημα, στο μάθημα της φυσικής. Ένα μάθημα που τουλάχιστον τα προηγούμενα χρόνια καθόριζε ακόμη και την επίδοση των μαθητών. Είχαμε τα παλιότερα χρόνια στιγμές αγωνίας και ενδεχομένως στιγμές που μαθητές έβγαιναν θλιμμένοι ή απογοητευμένοι. Να δούμε λίγο πώς πήγε η φετινή χρονιά. Θα συνδεθούμε με το φροντιστήριο Νέτριν Οδό της Κοζάνης. Ο Νίκος ο Τσίμικας είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ καταρχήν για την αποδοχή της πρόσκλησης. Γεια σας, γεια σας. Και εγώ ευχαριστώ. Ποιο είναι το στίγμα, ποια είναι η εικόνα, πώς πήγε το μάθημα της φυσικής? Ήταν ένα μάθημα... Σήμερα η αυλαία των εξετάσεων σε ένα μάθημα όπως η φυσική, το οποίο πάντα είναι ένα βαρόμετρο για τις Πανελλήνιες, ένα μάθημα το οποίο κρίνεται σαν δύσκολο μάθημα. Σήμερα λοιπόν οι μαθητές Γ' Λυκείου εξετάστηκαν στο μάθημα της φυσικής προσανατολισμού. Η έκταση των θεμάτων φέτος ήταν σαφώς πιο περιορισμένη σε σχέση με προηγούμενες χρονιές. Στοιχείο που βοήθησε ιδιαίτερα στη σωστή διαχείριση του χρόνου των μαθητών. Τα θέματα, ας ξεκινήσουμε από το θέμα Α, χαρακτηριζόταν με σαφήνεια. Άρα να καταλάβω πριν πάμε στα θέματα ότι το σύνολο των ζητημάτων που καλούσαν οι μαθητές να απαντήσουν επαρκούσε μέσα στον χρόνο της εξεταστικής χρονικής διάρκειας. Μάλιστα και η έκταση των σελίδων ήταν λιγότερη σε σχέση με προηγούμενα έτη. Άρα είχαν και χρόνο να τα ρίξουν και μια ματιά πριν ολοκληρώσουν την εξέταση. Αυτό ναι. Ωραία. Πάμε στα ειδικότερα, στις λεπτομέρειες. Επιμέρους στο θέμα Α χαρακτηριζόταν από σαφήνεια, κατέλαβε μεγάλο μέρος της ύλης, ήταν ισορροπημένα θέματα θεωρίας και δίνοντας την ευκαιρία στους υποψήφιους να αποδώσουν με ασφάλεια και να απαντήσουν αυτά που ξέρουν πραγματικά. Τα β' θέματα που είναι τα θέματα παγίδα, τα πιο δύσκολα θέματα κάθε χρόνο, φέτος ήταν σε πολύ βατά επίπεδα, οι λύσεις τους ήταν σύντομες. Το Β1 βασιζόταν σε γνώση της Β' Λυκείου, κάτι που ευνηδίασε ευχάριστα όσους είχαν γερά θεμέλια. Το Β2 μπορούσε να λυθεί με περισσότερους του ενός τρόπου, αναδεικνύοντας τη δημιουργική σκέψη των μαθητών. Είχε μια δυσκολία, αλλά πιστεύω ότι τα παιδιά που είχαν δουλέψει σωστά μπορούσαν να τα απαντήσουν. Μετά οι ασκήσεις στο θέμα Γ εστίασε στον ηλεκτρομαγνητισμό, παρουσίασε ιδιαίτερη απλότητα και καθαρότητα στη μεθοδολογία, δεν έκρυβε παγίδες, μπορούσε να προσεγγιστεί από όλους τους καλά διαβασμένους. Τέλος, το θέμα Δ που κάθε χρόνο είναι και το πιο απαιτητικό, ήταν και φέτος, είχε διαβαθμισμένη δυσκολία. Τα κεφάλαια που διαπραγματεύονταν ήταν συνδυασμός μηχανικής στερεού και μηχανικών ταλαντώσεων. Παρ' όλα αυτά, η μορφή του ήταν αναμενόμενη για όσους είχαν εξασκηθεί επαρκώς. Το Δ1 είχε μία δυσκολία, αλλά η τελική απάντηση δινόταν στην εκφώνηση, στοιχείο που επέτρεπε τους μαθητές να συνεχίσουν χωρίς κάπου να κολλήσουν. Και τέλος, το Δ4 ήθελε κάποια προσοχή, αλλά η επίλυσή του ήταν σχετικά απλή για όσους είχαν διαχειριστεί σωστά τα δεδομένα. Αξιοσημείωτο ήταν ότι συντήθηκαν 2 γραφικές παραστάσεις στο σύνολο του διαγωνίσματος, κάτι που δεν είχε ξανασυμβεί σε άλλες χρονιές, δεν ζητούνταν συχνά γραφικές παραστάσεις και απαιτούσε εξοικείωση με την παράσταση φυσικών φαινομένων. Οπότε γενικά τα θέματα ανταποκρίνονται στο πνεύμα των πανελλαδικών με βαθμό δυσκολίας που επέτρεπε τη σαφή διαβάθμιση και επιβραβεύει τους μαθητές που εργάστηκαν συστηματικά. Το είπατε αρκετές φορές. Αυτή είναι μια πρώτη εκτίμηση. Το είπατε αρκετές φορές. Τα παθολογικά κέντρα βέβαια να μας πούνε λεπτομέρειες πώς θα κινηθούν. Το είπατε πολλές φορές και μου έκανε εντύπωση και θέλω να το επαναλάβω κι εγώ. Δηλαδή, ένας μαθητής που είχε ασκηθεί, που είχε και βάσεις, γιατί είπατε και ζήτημα που προέκυπτε από τις γνώσεις της Δευτέρας Λυκείου, μπορούσε να αποδώσει σήμερα στο μάθημα της φυσικής. Ναι. Οι εξετάσεις γενικά δεν είναι ένα σπριντ. Είναι ένας μαραθώνιος, όπως λέμε στα παιδιά συχνά. Θέλει προετοιμασία, θέλει εξάσκηση όλα τα χρόνια. Δεν είναι μόνο μια χρονιά να καθίσουμε και να κάνουμε μια προσπάθεια. Είναι ένας μαραθώνιος για όλους, για τα παιδιά, για τους γονείς, για τους εκπαιδευτικούς, που πρέπει όλοι να κάνουμε με μια μεθοδικότητα και με μια σειρά. Έτσι μπορούμε να πετύχουμε τα όνειρα του παιδιού να πραγματοποιηθούν. Και όπως λέμε εμείς στο κοινωνικό μας περιβάλλον, είναι μια μάχη, δεν είναι ο πόλεμος. Η ζωή έχει πολλές μάχες για να κερδιθεί ο πόλεμος. Σίγουρα έτσι. Όσα παιδιά δεν πήγανε αυτό που περιμένανε, υπάρχουν πολλές διεξόδους, ακόμα δεν τελειώνει τίποτα.
και ίσως κάποια δυσκολία να τους βοηθήσει σε κάτι άλλο στη συνέχεια. Τώρα, η γενική εικόνα, έτσι αν μπορούμε να πούμε λίγο πολύ γενικά, θα λέγαμε ότι φέτος δεν είχαμε το μάθημα παγίδα, δεν είχαμε την πολύ μεγάλη δυσκολία, άρα να συμπεράνω εγώ αυθαιρέτως, αυτό θα αποδειχθεί στην πορεία, ότι θα έχουμε και ένα τσίμπημα, μια αύξηση των βάσεων. Φέτος αυτό ήταν, τα θέματα όλα δεν είχαν κάποια μεγάλη παγίδα, είχαν δυσκολία, δεν ήταν πάρα πολύ απλά, αλλά ήταν θέματα που μπορούσαν να γραφτούν. Οπότε το αναμενόμενο είναι να υπάρχει αύξηση των βάσεων. Αυτά βέβαια είναι πολυπαραγωγικός ο τρόπος που βγαίνουν οι βάσεις. Είναι ένας σημαντικός παράγοντας η βαθμολογία των μαθητών, αλλά είναι και η αγορά και ζήτηση. Είναι πώς θα συμπληρωθούν τα μηχανογραφικά. Είναι μεγάλο μπέρδεμα το πώς βγαίνει. Οπότε, ναι. Ελπίζουμε πάντως ο καθένας να πετύχει αυτό που πραγματικά αγαπούσε και προσπάθησε όλα αυτά τα χρόνια. Και εμείς το ελπίζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά και εσείς. Και βεβαίως πολλά ευχαριστώ σε εσάς που και σήμερα μας φιλοξενήσατε στις οθόνες σας. Πολλές ευχές.